γίνεται χαμός στη Φλόριντα. Έχουν χάσει τον ύπνο τους οι κάτοικοι της Φλόριντα από τους πίδουλες που πέφτουν εκεί από τα ψάρια. Δημιουργούν τέτοιους ήχους όταν ερωτοτροπούν και όταν γίνεται το ταβαντούρι που γίνεται χαμός, λέει. Έρχονται ήχοι και φωνές από το ψάρι Black Drum. Αυτό όταν έρχεται, καταλαβαίνεις, και πλακώνεται, λοιπόν κάνει φασαρία. Εντάξει, να δείτε. Αν κάνει και σαν drum, νομίζω ότι δεν θα είναι ενοχλητικό. Αλλά από την άλλη σκέφτομαι, όλοι παντρεμένοι, έχω να προτείνω να πάρουμε Black Drum στο σπίτι. Θα είναι ό,τι πιο κοντινό σε σεξ. Αν υποφέρετε από αϊπνίες, σας έχω εδώ κάποια λύση όσον αφορά τη διατροφή. Πριν κοιμηθούμε, μακριά από λιπαρά. Γι' αυτό το βράδυ με παίρνει ο ύπνος. Πού να με πάρει. Πού να με πάρει. Επίσης, τροφές πλούσιες σε καφεΐνη και σοκολάτα. Εντάξει, δεν μ' αρέσουν αυτά. Μετά, επιδόρπια με ζάχαρη. Τελειώνει το φαΐ και λένε, παιδιά, το γλυκό. Φωνάζουν όλοι. Το γλυκό. Όλοι λένε, κράτησα λίγο χώρο για το γλυκό. Κράτησα λίγο χώρο για το γλυκό και πιο πολύ βγάζουν τον μπουρμπουλήθος. Βγάζουν τον αφρούς από το στόμα. Από τι μας, τι χώρο έχεις κρατήσει. Ο ισοφάγος έχει μείνει καιρό. Νυχτερινά ποτά με αλκοόλ. Εγώ, να σου πω μια αλήθεια, όταν πλακωθώ στο πιώμα, έχετε δει που κόβουνε κάτι δέντρα και μετά λένε πέφτει. Έτσι πέφτει στο κρεμό. Μπαμ, ξερός. Και μετά τα πικάντικα λέει τρόφιμα. Εγώ θα σταθώ στο πρώτο αυτό με την προβατίνα και με το γλυκό. Οπότε θα πηγαίνουμε για φαγητό απόγευμα. Ούτε καν σκέψη να τα κόψω. Κάθε πρωί 9 με 12 ακούτε Κάκο στον Just 93. Just 93.